Ted Bundy, ένα όνομα που προκαλεί ανατριχύλα ακόμα και δεκαετίες μετά την εκτέλεσή του. Ένας άντρας που φαινομενικά είχε τα πάντα. Ευφυΐα, γοητεία, μόρφωση, αλλά έκρυβε μέσα του έναν από τους πιο διαβόητους δολοφόνους στην ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών. Από τα μέσα της δεκαετίας του 70 μέχρι τη σύλληψή του, ο Bundy σκόρπισε τον δρόμο σε διάφορες πολιτείες, με μια μέθοδο δράσης που ξεγελούσε ακόμη και τους πιο έμπειρους ερευνητές. Δεν ήταν ο τυπικός δολοφόνος που κινούταν στη σκιά. Αντίθετα, ήξερε πως να παίζει με την εικόνα του. Γοητευτικός, ευγενικός, φοιτητής νομικής, το απόλυτο καλό παιδί στα μάτια της κοινωνίας. Κι όμως κάτω από αυτή τη μάσκα κρυβόταν ένα τέρας. Αλλά τι ήταν αυτό που έκανε τον Bundy τόσο διαφορετικό από άλλους κατά συρροή δολοφόνους? Πώς κατάφερε να αποπλανήσει, να παραπλανήσει και να χειραγωγήσει όχι μόνο τα θύματά του, αλλά και την ίδια τη δικαιοσύνη για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα? Αυτή είναι η ιστορία του. Μια ιστορία που δεν είναι για τους λιγόψυχους. Για να καταλάβουμε τον Ted Bundy πρέπει να πάμε πίσω, πολύ πριν τις δολοφονίες. Τότε που ακόμα ήταν ένα παιδί, όπως όλα τα άλλα. Ή μήπως όχι? Γεννήθηκε το 1946 στο Μπέρλινγκτον του Βερμόντ, αλλά η ιστορία του ξεκινά με ένα ψέμα. Η μητέρα του, Έλινορ Λουίζ Κάουελ, ήταν ανήπαντρη, κάτι που τότε θεωρούταν σκάνδαλο. Για να το καλύψει, η οικογένεια αποφάσισε να μεγαλώσει τον Ted, λέγοντάς του πως η μητέρα του ήταν η αδερφή του. Ναι, καλά ακούσατε. Το αγόρι που θα γινόταν ένας από τους πιο διαβόητους δολοφόνους της Αμερικής ξεκίνησε τη ζωή του σε μια τεράστια οικογενειακή απάτη. Από μικρός έδειχνε τα σημάδια που αν κάποιος ήξερε που να κοιτάξει, θα μπορούσαν να είναι προειδοποιητικά. Ήταν έξυπνος, αλλά απομονωμένος. Ευγενικός, αλλά απόμακρος. Υπήρχαν φήμες ότι στα παιδικά του χρόνια έδειχνε ασυνήθιστο ενδιαφέρον για τη βία. Μάλιστα λέγεται πως κάποτε τοποθέτησε μαχαίρια γύρω από τη θεία του, ενώ εκείνη κοιμόταν. Απλή περιέργεια ή τα πρώτα δείγματα ενός σκοτεινού μυαλού? Μεγαλώνοντας, έδειξε πως ήξερε να παίζει καλά το παιχνίδι της εικόνας. Ήταν καλός μαθητής, χαρισματικός, κοινωνικά αποδεκτός. Στα φοιτητικά του χρόνια όμως τα πράγματα άρχισαν να αλλάζουν. Μια ερωτική απογοήτευση φαίνεται πως πυροδότησε κάτι μέσα του. Το κορίτσι που λάτρευε τον απέρριψε και εκείνος δεν το πήρε καλά. Και κάπου εκεί γεννήθηκε το τέρας. Ο Ted Bundy δεν ήταν ένας τυχαίος κατά συρροή δολοφόνος. Δεν λειτουργούσε παρορμητικά, ούτε σκότωνε χωρίς σχέδιο. Είχε ένα συγκεκριμένο μοτίβο, μια μέθοδο δράσης που έκανε τα εγκλήματά του ακόμη πιο τρομακτικά. Εντόπιζε τα θύματά του μεθοδικά. Χρησιμοποιούσε την εξυπνάδα και τη γοητεία του για να κερδίσει την εμπιστοσύνη τους και στη συνέχεια τους έπαιρνε τη ζωή με βίαιο και σαδιστικό τρόπο. Αν και ο ίδιος ποτέ δεν έδωσε ακριβή αριθμό, οι αρχές εκτιμούν πως ο Bundy ξεκίνησε να σκοτώνει στις αρχές της δεκαετίας του 70. Οι περισσότερες επιθέσεις που ακολούθησαν είχαν μια συγκεκριμένη διαδικασία. Εντοπισμός του θύματος. Τα περισσότερα θύματα ήταν νεαρές, ελκυστικές γυναίκες, συνήθως φοιτήτριες. Είχαν σκούρα μαλλιά, χωρίστρα στη μέση και έμοιαζαν με την πρώην του. Κάτι που ενισχύει τη θεωρία ότι υπήρχε
και ένα στοιχείο εκδίκησης στα εγκλήματά του. Το κόλπο της εξαπάτησης. Ο Μπάντι δεν κινούσε ποτέ υποψίες. Δεν παραμόνευε στις σκιές. Δεν απειλούσε με όπλο. Αντίθετα πλησίαζε τα θύματά του με φιλικό τρόπο. Συχνά προσποιούμενος πως είχε ανάγκη από βοήθεια. Παρίστανε τον άντρα με γύψο στο χέρι. Τον ανάπηρο που δεν μπορούσε να μεταφέρει κάτι βαρύ ή ακόμη και έναν αστυνομικό. Η αρπαγή, μόλις το θύμα, τον πλησίαζε για να βοηθήσει. Εκείνος της ευνηδίαζε. Είτε την έσπροχνε βία στο αυτοκίνητό του, είτε τη χτυπούσε με κάποιο αντικείμενο. Συνήθως έναν λωστό. Και η μεταφορά στο κρυσφύγετο. Πολλά από τα θύματα έγιναν εγκλήματά του μέσα στο Volkswagen Beetle. Το αυτοκίνητό του είχε αφαιρεμένο το κάθισμα του συνοδηγού ώστε να μπορεί να κρύβει τα θύματά του. Από εκεί τα μετέφερε σε ερημικές τοποθεσίες, όπου ξεκινούσε το πραγματικό μαρτύριο. Μία από τις πιο γνωστές δολοφονίες του ήταν η αρπαγή στο Lake Sammamish στις 14 Ιουλίου του 1974. Ήταν η ημέρα που ο Ted Bundy έκανε το πιο τολμηρό του χτύπημα. Στο πάρκο Lake Sammamish, μπροστά σε δεκάδες μάρτυρες, πλησίασε δύο γυναίκες, την Janice Ott και την Denise Naslund, και συστήθηκε ως Ted και τις έπεισε να τον βοηθήσουν να μεταφέρει το κανό του. Και τις δύο φορές το σχέδιο δούλεψε. Μέσα σε λίγες ώρες και οι δύο είχαν εξαφανιστεί. Τα λείψανά τους βρέθηκαν αργότερα σε μια δασική περιοχή. Άλλη μία επίθεσή του ήταν στην πολιτεία της Φλόριντα, στο σπίτι της αδελφότητας Σι Ωμέγα, στις 15 Ιανουαρίου του 1978. Αφού είχε δραπετεύσει από τη φυλακή, ο Μπάντι έφτασε στη Φλόριντα και έγινε πιο επικίνδυνος από ποτέ. Τη νύχτα της 15ης Ιανουαρίου εισέβαλε στο σπίτι της αδελφότητας Σι Ωμέγα του Πανεπιστημίου της Φλόριντα. Μέσα σε λίγα λεπτά σκότωσε δύο γυναίκες, τη Λίζα Λεβί και τη Μάργαρετ Μπόουμαν, και τραυμάτισε σοβαρά άλλες δύο. Το σοκαριστικό είναι ότι αυτή τη φορά δεν είχε κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο ή στρατηγική. Ήταν μία ομή, ανεξέλεγκτη επίθεση. Ένας άλλος φόνος ήταν αυτός της Κίμπερλι Λίτς στις 9 Φεβρουαρίου του 1978. Λίγες εβδομάδες μετά την επίθεση στην αδερφότητα, ο Μπάντι απήγαγε τη 12χρονη Κίμπερλι Λίτς, τη μικρότερη σε ηλικία γνωστή του δολοφονία. Ήταν η τελευταία του επίθεση πριν συλληφθεί οριστικά. Όταν συνελήφθη, ο Μπάντι αρχικά αρνιόταν τα πάντα. Όμως, όσο πλησίαζε η εκτέλεσή του, άρχισε να ομολογεί. Έδωσε πληροφορίες για πάνω από 30 δολοφονίες, αν και οι αρχές πιστεύουν ότι ο πραγματικός αριθμός μπορεί να είναι μεγαλύτερος. Η φρίκη των εγκλημάτων του δεν βρισκόταν μόνο στον αριθμό των θυμάτων, αλλά και στον τρόπο που τα επέλεγε. Τα χειριζόταν και τελικά τα δολοφονούσε. Ήταν η απόλυτη ενσάρκωση του τέρατος με ανθρώπινο πρόσωπο. Ένας άνθρωπος που μπορούσε να κοιτάξει κάποιον στα μάτια, να του χαμογελάσει και λίγες στιγμές αργότερα να τον οδηγήσει στο θάνατο. Και αυτή είναι η αλήθεια για τον Ted Bundy. Δεν ήταν απλά ένας ψυχοπαθής. Ήταν ένας αδίστακτος κυνηγός που έβρισκε απόλαυση όχι μόνο στο φόνο, αλλά και στο παιχνίδι της εξαπάτησης και του ελέγχου. Ένα τέρας που έδρασε για χρόνια ανενόχλητο, μέχρι που τελικά η δικαιοσύνη το σταμάτησε. Αν υπήρχε ένα πράγμα στο οποίο ο Ted Bundy ήταν πραγματικά καλός, πέρα από το να ξεκελά τους ανθρώπους, ήταν το να ξεφεύγει, κυριολεκτικά. Γιατί όχι μόνο τον έπιαναν, αλλά κατάφερε να αποδράσει, όχι μία, αλλά δύο φορές. Το
Το 1975 η αστυνομία της Γιούτα έκανε επιτέλους τη σύνδεση. Ένα αυτοκίνητο που κινούταν ύποπτα, ένα όνομα που ακουγόταν ξανά και ξανά στις καταθέσεις και μια πρώτη σύλληψη για κατοχή διαρρηκτικών εργαλείων. Οι αρχές ήξεραν ότι είχαν κάτι, αλλά δεν είχαν ακόμη αρκετά στοιχεία για να τον κρατήσουν. Όμως όταν έκαναν την έρευνά τους, βρήκαν συνδέσεις ανάμεσα στον Μπάντι και τις εξαφανίσεις γυναικών σε πολλές πολιτείες. Οι υποψίες έγιναν πλέον βεβαιότητα. Τον καταδίκασαν για απαγωγή και τον έστειλαν στη φυλακή, αλλά ο Μπάντι δεν είχε σκοπό να μείνει εκεί για πολύ. Τον Ιούνιο του 1977 κατάφερε να αποδράσει πηδώντας από ένα παράθυρο του δεύτερου ορόφου της βιβλιοθήκης του δικαστηρίου του Κολοράντο. 10 λεπτά αρκούσαν για να εξαφανιστεί στο δάσος. Οι αρχές τον έπιασαν 6 μέρες αργότερα, αλλά δεν είχε τελειώσει ακόμη με τα κόλπα του. Λίγους μήνες μετά έκανε τη μεγαλύτερη και πιο εντυπωσιακή του απόδραση. Έσκαψε μια τρύπα στο κελί του, πέρασε μέσα από έναν φωταγωγό και βγήκε από την κύρια είσοδο της φυλακής ντυμένος ως φύλακας. Κυριολεκτικά εξαφανίστηκε μέσα στη νύχτα. Και αυτή τη φορά δεν έμεινε ήσυχος. Οδήγησε μέχρι τη Φλόριντα, όπου μέσα σε λίγες εβδομάδες άφησε πίσω του ακόμη περισσότερα θύματα. Το πιο φρικιαστικό του έγκλημα έγινε σε μια φοιτητική εστία, όπου μέσα σε μια νύχτα επιτέθηκε σε 4 γυναίκες, σκοτώνοντας τις 2. Ήταν πιο βίαιος από ποτέ, σαν να ήξερε ότι ο χρόνος του τελείωνε. Λίγο καιρό αργότερα η τύχη του εξαντλήθηκε. Η αστυνομία το σταμάτησε για έναν τυπικό έλεγχο και αυτή τη φορά δεν μπόρεσε να ξεφύγει. Είχε τελειώσει. Τουλάχιστον έτσι έμοιαζε. Αν κάτι ξεχώρισε τη δική του Ted Bundy από οποιαδήποτε άλλη υπόθεση κατά συρροή δολοφόνου, ήταν το απόλυτο θέαμα που δημιούργησε. Ήταν η πρώτη τηλεοπτικά μεταδιδόμενη δίκη στην ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών και μετατράπηκε σε ένα μακάβριο σόου με τον Bundy να είναι ο απόλυτος πρωταγωνιστής. Αντί να φοβάται ή να δείχνει μεταμέλεια, ο Bundy έμοιαζε να απολαμβάνει κάθε δευτερόλεπτο της δημοσιότητας. Χρησιμοποίησε την ευφυΐα και τη γοητεία του για να χειραγωγεί το κοινό και ακόμη και τους δικηγόρους του. Σε μια εξωφρενική κίνηση αποφάσισε να αναλάβει την υπεράσπισή του. Ναι, μόνος του. Ένας άνθρωπος χωρίς καμιά ουσιαστική νομική εμπειρία απέναντι σε ένα βουνό αποδεικτικών στοιχείων. Κατά τη διάρκεια της δίκης γελούσε, αστειευόταν, έδινε συνεντεύξεις και έδειχνε να πιστεύει πραγματικά πως θα μπορούσε να ξεγελάσει τους ενόρκους όπως είχε ξεγελάσει τόσες γυναίκες πριν. Όμως η πραγματικότητα ήταν διαφορετική. Υπήρχαν μάρτυρες. Υπήρχαν φυσικά αποδεικτικά στοιχεία και πάνω απ' όλα υπήρχε ένας λαός που διψούσε για δικαιοσύνη. Η πιο παράλογη στιγμή, όταν κατά τη διάρκεια της δίκης έκανε πρόταση γάμου σε μια γυναίκα, την Κάρολ Αν Μπουν, μέσα στην αίθουσα του δικαστηρίου. Και εκείνη δέχτηκε. Ήταν η απόλυτη απόδειξη πως μπορούσε να χειραγωγεί τους ανθρώπους, ακόμη και με την πλάτη στον τοίχο. Τελικά το 1979 το δικαστήριο της Φλόριντα τον έκρινε ένοχο για τις φρικιαστικές του δολοφονίες. Η απόφαση ήταν ξεκάθαρη. Θάνατος στην ηλεκτρική καρέκλα. Ο Μπάντι χαμογελούσε, αλλά βαθιά μέσα του ήξερε πως το τέλος πλησίαζε. Τι κάνει έναν άνθρωπο σαν τον Μπάντι να λειτουργεί? Πώς μπορεί κάποιος να χαμογελά, να μιλά με αυτοπεποίθηση, να χειραγωγεί τους πάντες γύρω του και ταυτόχρονα να είναι ένας από τους πιο σαδιστικούς δολοφόνους της ιστορίας? Οι ειδικοί που μελέτησαν την υπόθεση κατέληξαν σε ένα κοινό συμπέρασμα. Ο Μπάντι ήταν ένας απόλυτος ψυχοπαθής.
Δεν είχε τύψεις, δεν είχε ενοχές, δεν είχε συναισθήματα όπως οι περισσότεροι άνθρωποι. Αυτό που τον έκανε ακόμη πιο επικίνδυνο ήταν η ικανότητά του να προσποιείται ότι είχε. Ήξερε πώς να μιλά, πώς να γοητεύει, πώς να παίζει το ρόλο του κανονικού ανθρώπου και αυτό τον έκανε αόρατο ως απειλή. Ένα από τα πιο ανησυχητικά χαρακτηριστικά του ήταν η απόλαυση που έπαιρνε όχι μόνο από τα εγκλήματά του, αλλά και από το παιχνίδι της εξουσίας. Δεν ήταν απλά ένας βίαιος δολοφόνος, ήταν κάποιος που απολάμβανε τη διαδικασία του να ξεγελά, να παγιδεύει και να ελέγχει τους άλλους. Αυτό φάνηκε ξεκάθαρα στη δίκη του, αλλά και στις τελευταίες του συνεντεύξεις όπου μιλούσε για τα εγκλήματά του σχεδόν αποστασιοποιημένα, σαν να ήταν κάποιος τρίτος που τα παρακολουθούσε. Μια ακόμη παράξενη πτυχή του ήταν η διπλή του προσωπικότητα. Από τη μία ο Ted Bundy, ο φοιτητής, ο γοητευτικός άντρας, ο μέλλοντας δικηγόρος, και από την άλλη ο Bundy ο θηρευτής, που έψαχνε τα θύματά του μεθοδικά χωρίς κανένα έλεος. Τελικά η περίπτωση του Bundy έδειξε στον κόσμο κάτι τρομακτικό. Δεν είναι όλοι δολοφόνοι άνθρωποι που φαίνονται επικίνδυνοι. Μερικοί φοράνε το προσωπείο της γοητείας τόσο καλά που ακόμη και όταν είναι μπροστά σου δεν βλέπεις το τέρας μέχρι να είναι πολύ αργά. Η μέρα της εκτέλεσης του Ted Bundy είχε φτάσει. Μετά από πάνω από μία δεκαετία στη φυλακή, αμέτρητες δικαστικές μάχες και ατελείωτες ψεύτικες ομολογίες και αναλύσεις ευθυνών, το τέλος του πλησίασε. Στις 24 Ιανουαρίου του 1989, η πολιτεία της Φλόριντα τον οδήγησε στην ηλεκτρική καρέκλα. Εκείνες τις τελευταίες ώρες, ο Bundy δεν ήταν πια αλαζόνας που εμφανιζόταν στα δικαστήρια ή ο άντρας που έδειχνε χαμογελαστές συνεντεύξεις στην τηλεόραση. Φοβόταν. Έκανε μια τελευταία προσπάθεια να καθυστερήσει το αναπόφευκτο, προσπαθώντας να διαπραγματευτεί περισσότερες πληροφορίες για τα εγκλήματά του με αντάλλαγμα τη ζωή του, αλλά κανείς δεν ήταν διατεθειμένος να τον ακούσει πια. Έξω από τη φυλακή, εκατοντάδες άνθρωποι είχαν μαζευτεί, φωνάζοντας «Κάψε τον Τεντ», κρατώντας πλακάτ και πανηγυρίζοντας. Για τα θύματά του, για τις οικογένειες που είχε καταστρέψει, για όλη την Αμερική, αυτή ήταν η ημέρα της δικαιοσύνης. Όταν τον έδεσαν στην καρέκλα και του πέρασαν το μεταλλικό κάλυμα στο κεφάλι, η τελευταία του φράση ήταν «Δώστε την αγάπη μου στην οικογένεια και στους φίλους μου». Ένα λεπτό αργότερα, 2.000 βολτ διαπέρασαν το σώμα του. Ο Ted Bundy ήταν νεκρός. Αλλά η ιστορία του δεν τελείωσε εκεί. Η υπόθεση του Ted Bundy άλλαξε για πάντα τον τρόπο που βλέπουμε τους κατά συρροή δολοφόνους. Οι αρχές κατάλαβαν ότι δεν αρκεί να ψάχνουν μόνο τους ύποπτους μερικές φορές, οι πιο επικίνδυνοι είναι αυτοί που δεν φαίνονται επικίνδυνοι. Οι έρευνες για τους serial killers έγιναν πιο επιστημονικές. Το FBI ανέπτυξε νέες τεχνικές ανάλυσης και η εγκληματολογία μπήκε σε μια νέα εποχή. Και φυσικά η ιστορία του Bundy έγινε κομμάτι της pop κουλτούρας. Βιβλία, ντοκιμαντέρ, ταινίες, η εικόνα του συνεχίζει να στοιχιώνει, όχι επειδή θέλουμε να δοξάσουμε το τέρας, αλλά επειδή θέλουμε να καταλάβουμε πώς λειτουργεί. Ο Ted Bundy μπορεί να πέθανε, αλλά το σκοτάδι που άφησε πίσω του παραμένει. Ο Ted Bundy μπορεί να εκτελέστηκε το 1989, αλλά η ιστορία του δεν έσβησε ποτέ. Αντίθετα έγινε ένα από τα πιο ανατριχιαστικά κεφάλαια στην ιστορία των κατά συρροή δολοφόνων, εμπνέοντας δεκάδες ταινίες, ντοκιμαντέρ και βιβλία που προσπαθούν να αποκρυπτογραφήσουν το μυαλό του. Η πρώτη μεγάλη κινηματογραφική απεικόνιση της ζωής του ήρθε το 1986 με την ταινία The Deliberate Stranger, στην οποία τον υποδίθηκε ο Μαρκ Χάρμον. Ακολούθησαν πολλές άλλες, αλλά η πιο γνωστή σύγχρονη εκδοχή του είναι το Extremely Wicked, Shockingly Evil and Vile του 2019, όπου τον ενσαρκώνει ο Ζακ Εφρόν, παρουσιάζοντας έναν Bundy που ισορροπεί επικίνδυνα ανάμεσα στη γοητεία και την απόλυτη φρίκη.
Πέρα από τον κινηματογράφο, ο Μπάντι επηρέασε βαθιά και τη δημοφιλή κουλτούρα των αληθινών εγκλημάτων. Ντοκιμαντέρ όπως το Conversation with a Killer, The Ted Bundy Tapes στο Netflix παρουσίαζαν τις δικές του ηχογραφημένες ομολογίες, δίνοντας στο κοινό τη δυνατότητα να ακούσει με τα ίδια του τα αυτιά πως μιλούσε για τα εγκλήματά του με ψυχρή απόλυτη αποστασιοποίηση. Αλλά η επιρροή του δεν σταματά εδώ. Χαρακτήρες σειρών και ταινιών όπως ο Hannibal Lecter ή ακόμα και ο Dexter έχουν βασιστεί σε στοιχεία της προσωπικότητάς του. Η γοητεία, η διπλή ζωή, η ικανότητα να παραπλανεί ακόμη και τους πιο κοντινούς ανθρώπους. Και εδώ βρίσκεται το πιο ανατριχιαστικό κομμάτι. Παρά το φρικιαστικό παρελθόν του, ο Μπάντι εξακολουθεί να έχει μια περίεργη γοητεία σε ορισμένους ανθρώπους. Κατά τη διάρκεια της δίκης του λάμβανε ερωτικά γράμματα από θαυμάστρες. Ακόμη και σήμερα υπάρχουν γυναίκες που γοητεύονται από την κακή του φήμη. Αυτό ακριβώς είναι που τον κάνει τόσο επικίνδυνο, ακόμη και μετά το θάνατό του. Ο Ted Bundy δεν ήταν απλά ένας δολοφόνος. Ήταν ένα τέρας με ανθρώπινο πρόσωπο και η ιστορία του συνεχίζει να μας υπενθυμίζει ότι το απόλυτο κακό δεν είναι αυτό που φοβόμαστε. Μερικές φορές είναι αυτό που δεν βλέπουμε καν να έρχεται. Η ιστορία του Ted Bundy δεν είναι απλώς μια απλή υπόθεση εγκληματολογίας. Είναι ένα από τα πιο τρομακτικά παραδείγματα του πώς το κακό μπορεί να κρύβεται πίσω από ένα χαμόγελο, ένα κοστούμι και μια τέλεια εικόνα. Δεν είναι ο κλασικός κακός που βλέπουμε σε ταινίες τρόμου. Δεν είχε τη μορφή ενός σκοτεινού παραμορφωμένου δολοφόνου που σε κάνει να τρέξει μακριά. Ήταν ο τύπος που θα σου χαμογελούσε ευγενικά, που θα σου μιλούσε με αυτοπεποίθηση, που θα σε έκανε να νιώσεις άνετα, μέχρι που θα ήταν πολύ αργά. Η υπόθεσή του μπορεί να έχει κλείσει, αλλά η συζήτηση γύρω από αυτόν δεν πρόκειται να σταματήσει ποτέ. Γιατί όσο υπάρχουν άνθρωποι που χειραγωγούν, εξαπατούν και καταστρέφουν ζωές πίσω από μια τέλεια βιτρίνα, το όνομα του Ted Bundy θα είναι πάντα εκεί ως η απόλυτη υπενθύμηση ότι το κακό δεν έχει πάντα το πρόσωπο που περιμένουμε.